Ήρθε το Κλανιάρης! Ο Κλανιάρης, βασιλιάς, Φασολάδα! Ποιος μαλάκας έκλασε ρε! Μαλάκης, εγώ φεύγω, έκλασε ο Κλανιάρης, το βρωμιάρι! Έλα, κλανιές! Φήμες, λέω ότι τα ραβίδια σε στούμποσαν και δεν μπορείς να κλάσεις. Εγώ βάζω στίγμα ότι κλάνω πιο δυνατά και από σένα. Αν νομίζεις πως δεν κλάνω δυνατά, τότε πάω σπίτι μου να κλάσω. Αχιλλέα! Αχιλλέα! Κοίτα τους! Κανείς δεν κάνει καλύτερα από σένα! Γράφεις το χοντρό, δεν ξέρει αυτός! Ρίξου με γύρι, αγόρι μου! Θα φάει μια κλανιά, όλη δική του θα είναι. Πω τα ρεβίθια με πείραξαν. Πω πω. Αν συνεχίσει έτσι αυτός, θα ξεπαστρέψει όλο το στρατό. Στάνταρ. Φασολάδα ρε, φασόλια ρε! Φασόλια γίνατε! Φασολάδα ρε! Κάστε όλοι! Φασολάδα ρε! Βρωμιάριδες! Φασόλια. Θα το γαμίσω. Αστόχησες. Πάτη. Για την φασολάδα τουλάχιστον! Πω πω. Τους έκλασε. Τους έριξε μια καλή, άστο. Τους έκλασε. Υπάρχει κάποιος που δεν το μύρισε? Ρεβίθια power!